To introduce people you can say αυτός είναι. This is for a man. Αυτή είναι. This is for a woman. Αυτός είναι ο άντρας μου. Αυτός είναι ο άντρας μου. This is my husband. Αυτή είναι η γυναίκα μου. Αυτή είναι η γυναίκα μου. This is my wife. Και αυτή είναι η μητέρα μου. Η μητέρα μου. My mother. Και αυτός είναι ο γιος μου. Ο γιος μου. My son. Αυτός είναι ο εγγονός μου. Ο εγγονός μου. My grandson. Και αυτή είναι η αδερφή μου. Η αδερφή μου. My sister. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Ο αδερφός μου. My brother. Αυτός ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου. My father. Αυτή είναι η οικογένειά μας.